Καλώς ήλθατε στο πρώτο επεισόδιο της σειράς με τίτλο «Κάντο μου πιο λιανά». Πρωτού ξεκινήσω όμως με το σημερινό βίντεο, θα ήθελα να αναφέρω το εξής. Το κανάλι αυτό είναι ένας εκπαιδευτικός ιστότοπος που σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να συγκριθεί ή να υποκαταστήσει την τυπική εκπαίδευση που παρέχεται στα σχολεία παρουσία δασκάλων και μαθητών. Η περίοδος που διανύουμε είναι μια περίοδος πρωτόγνωρη για όλους σε όλα τα επίπεδα. Το θετικό στην όλη υπόθεση είναι ότι πολλές καινοτομίες έχουν κάνει την εμφάνισή τους για να αντιπεξέλθουμε στις δύσκολες συνθήκες διαβίωσης και εκπαίδευσης που περνάμε. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε το YouTube με το σχολείο. Ξεκινώντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους φίλους του καναλιού για την επικοινωνία και την ανατροφοδότηση, κατά κόσμον feedback. Καμιά φορά είναι δύσκολο να αντιληφθείς πράγματα ή λάθη όταν ασχολείσαι επανειλημμένος με ένα αντικείμενο. Άλλωστε, ένα ζευγάρι μάτια παραπάνω είναι πάντοτε καλύτερα από το να έχεις μόνο τα δικά σου. Στο προηγούμενο βίντεο γνωριμίας είδαμε κάποια θεωρητικά στοιχεία για τη γλώσσα και κάναμε μια ιστορική αναδρομή στο παρελθόν. Καταλήξαμε λέγοντας ότι τα ελληνικά είναι μια γλώσσα με πλούσια ιστορία και διαδρομή, η οποία ομιλείται αδιάκοπα για πάνω από 3.500 χρόνια. Εύλογα λοιπόν προκύπτει το ερώτημα: οι αρχαίοι μιλούσαν τα ελληνικά όπως τα μιλάμε εμείς σήμερα? Η απάντηση στο ερώτημα αυτό είναι απλή και μονολεκτική. Όχι. Είμαι σίγουρος ότι θα έχεις ακούσει τη φράση «η γλώσσα είναι σαν ένας ζωντανός οργανισμός». Αυτό σημαίνει ότι εξελίσσεται, αλλάζει και τροποποιείται συνεχώς ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε εποχής. Τι έλεγα? Ναι. Αυτή τη στιγμή που βλέπεις το βίντεο, νέες λέξεις εισέρχονται στο ελληνικό λεξιλόγιο και άλλες είτε καταργούνται είτε χάνονται στα βάθη του χρόνου. Πόσοι από εσάς ξέρετε για παράδειγμα τη λέξη λιτρίδι? Το λιτρίδι είναι μια πανέμορφη και σπάνια λέξη που έχει χρησιμοποιηθεί από μεγάλους λογοτέχνες. Είναι το γνωστό σε όλους βότσαλο. Η λέξη είναι ιδιωματική και τη συναντάμε κυρίως στη Μυτιλήνη και κυρίως στον πληθυντικό αριθμό. Ένας άλλος παράγοντας που χαρακτηρίζει όλες τις γλώσσες του κόσμου είναι ο γλωσσικός δανεισμός. Ο γλωσσικός δανεισμός, σε αντίθεση με τον οικονομικό υπερδανεισμό, δεν καθυλώνει αλλά αναζωογονεί. Λέξεις όπως το ανσανσέρ, το πάρκιν και ο κουβάς, κάθε άλλο παραελληνικές πρέπει να θεωρούνται. Η πρώτη προέρχεται από τα γαλλικά και η αντίστοιχη ελληνική είναι η λέξη ανελκυστήρας. Η δεύτερη είναι η αγγλική και η τρίτη είναι δάνεια από την τουρκική. Οι γλώσσες λοιπόν δεν έχουν σύνορα. Καθώς αλλάζει ο κόσμος γύρω μας, δανειζόμαστε από άλλες γλώσσες ή δανείζουμε σε άλλες γλώσσες για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για καινούργια πράγματα. Η λέξη για παράδειγμα υπολογιστής ή computer χρησιμοποιείται για να ονομάσει ένα καινούργιο εργαλείο που δεν υπήρχε παλιά. Αντιθέτως, η λέξη τριήρης, που σήμαινε έναν παλιό τύπο καραβιού με πανιά, δεν χρησιμοποιείται σήμερα γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν τριήρης. Πώς λοιπόν μιλούσαν οι αρχαίοι Έλληνες? Χωρίς να μπω σε πολλές λεπτομέρειες, αν προσπαθήσουμε να φανταστούμε τον Σωκράτη να εκφωνεί τη γνωστή φιλοσοφική φράση «Εν είδα ότι ουδέν είδα», που σημαίνει «ένα ξέρω ότι τίποτα δεν ξέρω», θα ακούσουμε κάτι σαν «Χεν όιντα, χότι, οουδέν όιντα». Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να αφιερώσω ξεχωριστό επεισόδιο για την αρχαία ελληνική προφορά, αυτή δηλαδή της Αττικής διαλέκτου. Παρόλες τις διαφορές όμως που έχει κοινή ελληνική με την αρχαία ελληνική γλώσσα, τόσο σε προφορικό όσο και σε γραπτό επίπεδο, οι δύο γλώσσες έχουν πάρα πολλές ομοιότητες και επί της ουσίας κάνουμε λόγο για μια ενιαία και συνεχή γλώσσα, την ελληνική. Πάμε να δούμε μερικές λέξεις που το πιστοποιούν αυτό. Η πρώτη οικογένεια λέξεων που θα δούμε προκύπτει από το λεξικό πρόθυμα πυρ, που είναι η αρχαία ελληνική λέξη που χρησιμοποιούμε για να δηλώσουμε την έννοια της φωτιάς. Αν λοιπόν ανάψετε πυροτεχνήματα, τώρα που πλησιάζει και το Πάσχα, και δεν είστε αρκετά προσεκτικοί, μπορεί να έρθει αυτός ή ακόμα χειρότερα αυτός. Αν έρθει ο πρώτος, θα φέρει μαζί του πυροσβεστήρα και πολύ πιθανό να χρησιμοποιήσει την πυροσβεστική αντλία. Τώρα, αν έρθει ο δεύτερος, πάει να πει ότι η ζημιά είναι πολύ μεγάλη, οπότε μην ρωτάτε περισσότερα. Τώρα, αν έχετε πυρετό από την προσαγωγή, το πιο πιθανό είναι να σας επισκεφτεί ένας άλλος επαγγελματίας, άντρας ή γυναίκα. Το αντίθετο της φωτιάς είναι το νερό. Έτσι, η δεύτερη οικογένεια λέξεων που θα δούμε προκύπτει από το λεξικό πρόθυμα είδρ της αρχαίας ελληνικής λέξης είδωρ, που σημαίνει νερό. Το νερό της νέας ελληνικής προέκυψε από την συγχώνευση της φράσης νεαρών είδωρ, η οποία γλωσσολογικά ονομάζεται ουσιαστικοποίηση. Μερικές παράγωγες λέξεις από το λεξικό πρόθυμα είδρ είναι η υδρόγειος, ο υδροελεκτρικός και το ενιδρείο.
Η τρίτη οικογένεια λέξεων που θα αναλύσουμε προκύπτει από την αρχαία ελληνική λέξη ύπος, που στα νέα ελληνικά σημαίνει άλογο. Τώρα, τι σχέση μπορεί να έχει ένα άλογο με έναν υποπόταμο και έναν υπόκαμπο? Μα και φυσικά ότι και τα τρία έχουν ένα άλογο μέσα τους. Τώρα, να αναλύσουμε τη λέξη υποπόταμος, έχουμε μία λέξη που είναι σύνθετη από τις λέξεις ύπος και ποταμός. Γιατί ο υποπόταμος ζει σε ποταμούς, έτσι. Ομοίως, ο υπόκαμπος είναι μία λέξη σύνθετη από τις λέξεις ύπος και κάμπος. Γιατί ο υπόκαμπος ζει σε κάμπους. Σωστά? Λάθος. Όλοι ξέρουμε ότι οι υπόκαμποι ζουν στη θάλασσα ή καμιά φορά στα ενιδρία των ανθρώπων. Ετυμολογικά, η λέξη αναλύεται σε ύπος και κάμπι. Στην ελληνική μυθολογία, με το όνομα Κάμπι, που σημαίνει καμπυλωμένη, είναι γνωστό ένα τέρας ή δράκοντας του οποίου το μισό σώμα ήταν ανθρώπινο, ενώ το άλλο μισό ήταν σώμα φιδιού, με ουρά παρόμοια με την ουρά του σκορπιού. Επιπλέον, είχε και 50 κεφάλια. Ο Νόνος στα Διονυσιακά δίνει τη λεπτομερέστερη περιγραφή της Κάμπης. Ωστόσο, ως τελικό τέρας έφερε και τον χαρακτηρισμό της νύμφης. Ονομαζόταν Ταρταρή η νύμφη επειδή στάλθηκε από τον Τιτάνα Κρόνο να φυλάγει στον Τάρταρο τους Κύκλοπες και τους Εκατόνχυρες. Η Κάμπη σκοτώθηκε από το θεό Δία όταν εκείνος ελευθέρωσε τους Κύκλοπες για να τον βοηθήσουν στην Τιτανομαχία. Η επόμενη οικογένεια λέξεων προκύπτει από την αρχαία ελληνική λέξη οίκος, που σημαίνει σπίτι. Τώρα, τι κοινό μπορεί να έχουν μεταξύ τους μια οικογένεια, ένας οικοδόμος και η οικονομία? Μα και φυσικά ότι όλους και όλα τα κινεί η οικονομία. Γλωσσολογικά τώρα, και οι τρεις λέξεις είναι σύνθετες με πρώτο συνθετικό τη λέξη οίκο. Μην ξεχάσουμε και τις πράσινες μορφές ενέργειας, έτσι. Τέλος, έχουμε τη λέξη πόλη, που στα αρχαία ελληνικά ήταν το άστι. Ο πολίτης μιας χώρας είναι υπήκος αυτού του κράτους. Τώρα, αν ζει και σε πόλη, τότε αυτό τον κάνει αστό, πράγμα που τα παλιά χρόνια τον έκανε και αστείο, αφού αστείος ήταν αυτός που ήταν αναθρεμμένος στην πόλη, εκλεπτισμένος και ευτράπελος, που προκαλούσε δηλαδή γέλιο. Από τότε που ο άνθρωπος οργανώθηκε σε κοινωνίες και θέσπισε νόμους, υπεύθυνοι για τη φύλαξη των πολιτών και τη διατήρηση της ένομης τάξης είναι οι αστυνομικοί, οι οποίοι ορκίζονται πίστη στο Σύνταγμα προτού αναλάβουν καθήκοντα. Οι αστυνόμοι, πέρα από τις πόλεις, φυλάνε και τα προάστια αυτών, οπότε αν κατοικείς μακριά από το κέντρο, μη φοβού. Ο νόμος έχει καθολική ισχύ. Σε όλες τις περιπτώσεις που αναλύσαμε προηγουμένως, ενώ υπάρχουν λέξεις στα νέα ελληνικά, χρησιμοποιούμε αρχαία ελληνικά θέματα ή λέξεις για να μιλήσουμε για σύγχρονες έννοιες. Το γεγονός αυτό δηλώνει την άρρηκτη σχέση μεταξύ νέων και αρχαίων ελληνικών. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν ξέρετε και άλλες λέξεις που δεν ανέφερα και είναι σύνθετες ή παράγονται από αρχαίες ελληνικές λέξεις ή ρίζες. Προτού σύρεις στην οθόνη σου κατά πάνω ή κάτω, κατά κόσμον scroll up or down, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή και να ακολουθείς το κανάλι της γλώσσας στα κοινωνικά δίκτυα και να ελέγξεις τις γνώσεις που αποκόμισες από το σημερινό βίντεο στο WordWall. Τέλος, αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να το πεις στις φίλες και τους φίλους σου. Τα λέμε την επόμενη φορά. That's